Έλα. Γιατί οι Ιταλοί έχουν όλο τέτοια σκυλιά. Ακούς? Όλο τέτοια σκυλιά. Όλο τέτοια σκυλιά έχουν οι Ιταλοί. Γι' αυτό έχει κάνει. Ακούς, σου λέω. Οι Ιταλοί έχουν όλο τέτοια σκυλιά. Να, τους ίδιους. Ναι, έχει πιο χοντρά πόδια. Το σπετόι. Γραπτό είναι αυτό. Το ήταν πιο μικρό. Ήταν σαν τη χούφτα μου. Το θυμάμαι. Στη χούφτα μου τον είχα πάρει. Όχι, μαμά. Έχει χοντρά πόδια. Να το βλέπεις. Έχει χοντρά πόδια μου. Αυτό είναι το τόι. Ο Τόμι ήταν στη χούφτα μου. Το θυμάμαι. Και έλεγα δεν είναι δυνατόν. Βαλεντίνο, έλα.